επί της ουσίας, γιατί τώρα εσείς εκεί είστε σε στάδιο που ξεκινούν και οι εμβολιασμοί. Πολλά τα ερωτήματα από πού να αρχίσει κανείς και πού να τελειώσει και τι να πρωτοπεί. Είμαστε σε ένα δεύτερο κύμα το οποίο δεν έχει λήξει και ενώ είχαμε μια σχετικά καλή ύφεση πριν από μια εβδομάδα της τάξης του μείον 24,4% και τα θετικά κρούσματα είχαν μειωθεί, βλέπω ότι αρχίζουν και αυξάνονται πάλι και είμαστε σε μια ύφεση της τάξης του 13,6%. Και αυτό ήταν αναμενόμενο γιατί έγινε την προηγούμενη εβδομάδα η άρση του lockdown. Οπότε καταλαβαίνετε ότι με την ευρύτατη κυκλοφορία στο πανέμορφο χριστουγεννιάτικο Λονδίνο θα αλλάξουν κάποια πράγματα. Αυτή την εικόνα που δείξαμε θα την έχετε δει κι εσείς με τα έξω από τα Harrods, που δεν φοράει ούτε ένας μάσκα και έχουν ξεχυθεί στα μαγαζιά. Και γίνεται λαϊκό προσκύνημα. Δεν υπάρχει αυτό. Νεολαία. Είναι μια εικόνα που προβληματίζει, κυρία Σονίδου. Θα μας προβληματίσει περισσότερο μετά τις γιορτές, γιατί χωρίς να είμαι ποτέ απεσιόδοξη, αλλά εργάζομαι στην πρωτοβάθμια περίθαλψη, ασχολούμαι με την πρόληψη και προαγωγή της δημόσιας υγείας. Είμαι σίγουρη ότι μετά τα Χριστούγεννα θα περάσουμε δύσκολες μέρες. Βέβαια, ως αντίβαρο ο Πρωθυπουργός μας έδωσε ενεθρία. Το εμβόλιο υποτίθεται στην κυκλοφορία. Γιατί λέτε υποτίθεται? Την Τρίτη είναι να γίνει το πρώτο εμβόλιο. Δεν έχουμε καμία ενημέρωση από το κράτος. Διαχρονικά σε αυτό το σύστημα υγείας, το οποίο εγώ υπηρετώ τα τελευταία 13 χρόνια με συνέπεια, όλοι οι εμβολιασμοί γίνονται στην πρωτοβάθμια περίθαλψη. Φυσικά δεν υπήρχαν οι ανάλογες προδιαγραφές για να κάνουμε εμβόλια στα ιατρεία μας. Δεν έχουμε ψυγεία που να κρατάμε εμβόλια στους μείον 70 βαθμούς. Αλλά περιμένουμε μια ενημέρωση. Περιμένουμε από τους αρμόδιους φορείς και το MHRA που ενέκρινε το εμβόλιο να μας στείλει κάποια έγγραφα, κάποιες μελέτες, κάποιες πληροφορίες. Να γίνει μια καμπάνια, μια εκστρατεία ενημέρωσης πρώτα των γιατρών και μετά των ασθενών για να ξέρουμε πού βαδίζουμε. Θα ξεκινήσουν εμβόλια, αλλά πώς? Εσείς το εμβόλιο θα το κάνετε? Σε αυτή τη φάση δεν θα ήθελα να το κάνω, παρόλο που οι υγειονομικοί ήμασταν πρώτοι. Τώρα έχουμε πολύ μικρό αριθμό εμβολίων και δεν θα εμβολιαστούμε. Δεν έχω επαρκείς πληροφορίες για τον εαυτό μου και για τους ασθενείς μου. Θα ήθελα να περιμένω. Θα ήθελα καλύτερη ενημέρωση και ύστερα να προβούμε σε εμβολιασμό. Η ένστασή σας ποια είναι, η ανησυχία σας πού έγκυται, κυρία Σονίδου? Γιατί είναι σημαντικό τώρα. Δεν το λέει, ξέρετε, ένας συνωμοσιολόγος, ένας άνθρωπος που δεν έχει γνώση. Μιλάμε για την πρόεδρο των Ελλήνων γιατρών του Λονδίνου, που γνωρίζουμε τι σημαίνει να είσαι γιατρός στο Λονδίνο. Έτσι, δεν είναι κάτι απλό. Πού βασίζεται αυτή σας η ανησυχία ή η επιφύλαξη? Η επιφύλαξη, σωστά. Θα σας απαντήσω. Μπορεί να είμαι πρόεδρος των Ελλήνων γιατρών του Ηνωμένου Βασιλείου, όχι μόνο του Λονδίνου, αλλά εκπροσωπώ ένα φορέα, αλλά αυτή τη στιγμή εκφέρω και προσωπική γνώμη. Δεν σημαίνει ότι όλοι είναι υποχρεωμένοι να ταυτιστούν μαζί μου. Σωστά. Αλλά επειδή έχω μία έντονη ενασχόληση με την πολιτική ζωή αυτή της χώρας και το γνωρίζουν όσοι με γνωρίζουν και δεν το έχω κρύψει και ποτέ άλλωστε, γνωρίζω την υπάρχουσα πολιτική κατάσταση εκ των έσω και είναι τραγική, όπως και η οικονομική μας κατάσταση. Από τη στιγμή που το ίδιο το κράτος, όταν με τόση συνέπεια εβδομαδιαίως με ενημερώνει για οποιοδήποτε πρόβλημα αντιμετωπίζουν στον τομέα της υγείας και αυτή τη στιγμή δεν ξέρω, είμαι ο κατεξοχήν γιατρός, ο οικογενειακός γιατρός που παρακολουθεί τους ασθενείς μου, που εγώ θα τους έχω υπό την ευθύνη μου. αυτός είναι ο ρόλος μου. Όταν δηλαδή λέτε ότι είναι επικοινωνιακό. Κυρία Σονίδου, το πάτε αλλού τώρα. Λέτε ότι είναι επικοινωνιακό. Όχι, αφήστε με να βγάλω το συμπέρασμα και εσείς μου λέτε. Ότι είναι ένα επικοινωνιακό πυροτέχνημα του Τζόνσον, του Μπόρις Τζόνσον, ο εμβολιασμός. Γιατί αυτό για να γίνει το εμβόλιο θα έχει εγκριθεί από κάποια αρμόδια αρχή με επιστήμονες από πίσω. Βεβαίως. Η έγκριση έγινε, αλλά είναι θέσφατο να υπάρχει κάποια ενημέρωση προς τους γιατρούς, να υπάρχει μια καμπάνια που να ξέρουμε ακριβώς τις διαδικασίες που ακολουθήθηκαν. Όλα τα μάθαμε μέσω μιας συνέντευξης τύπου της Pfizer, μια έγκριση, τα μαθαίνουμε από το BBC, από την Guardian, από την Telegraph. Εγώ στα χέρια μου ως γιατρός δεν έχω λάβει email. Τα κρατάμε αυτά που μας λέτε. Το κρατάμε αυτό και θα επανέλθουμε, κυρία Σονίδου, γιατί έχει ενδιαφέρον να δούμε επόμενες μέρες πώς θα κυλήσουν για εσάς πρωτίστως, που είστε και πρόεδρος αλλά και που κουράρετε τόσους ασθενείς. Όταν θα φτάσει στο σημείο, κυρία Σονίδου, να πει ναι, το κάνω το εμβόλιο. Και την επόμενη εβδομάδα θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας. Και το επόμενο βήμα. Χρειαστεί. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να πω κάτι. Ναι. Το British Medical Association μας είπαν ότι οι γενικοί γιατροί θα ενημερωθούμε στις επόμενες 2 εβδομάδες. Πρέπει να υπογράψουμε ειδικά συμβόλαια με το κράτος για να τα πάρουμε και ύστερα θα έχουμε τις απαραίτητες πληροφορίες στα χέρια μας. Αυτή τη στιγμή, ναι, είχαμε ανάγκη να κάνουμε κάτι, να χάσουμε την πρωτιά των θανάτων στην Ευρώπη και να προβάλλουμε κάτι άλλο. Το εμβόλιο είναι αγαθό, αλλά υπάρχουν κάποιες
κάποιες γκρίζες ζώνες και αν δεν μας τις καλύψουν, δεν είμαστε κακοπροαίρετοι, αλλά έχουμε ηθική υποχρέωση απέναντι στους ασθενείς μας. Έτσι το θέτω και αυτό θέλω να μείνει. Εμείς το κρατάμε, βγάζετε και μια πολιτική. Κόπηκε το Skype της κυρίας. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έβγαλε και μια πολιτική χρειά.